Γεια σας παιδιά, Αντρέας εδώ και σήμερα παίζουμε αγκάριο. Έχω προχωρήσει αρκετά, είμαι level 6 και κατευθείαν ξεκινήσαμε με έφαγαν. Παίζουμε αγκάριο για 10 λεπτά, ελπίζω να σας αρέσει. Τέλος πάντων, μπορεί αύριο να παίξουμε και με το PlayStation Doom, μπορεί, και δεν θέλω να σας πω γενικό, τώρα παίζω αγκάριο, μπορεί να σας αρέσει το gameplay, μπορεί και όχι. Λοιπόν, εγώ διάλεξα Ομπάμα, δεν ξέρω γιατί και δεν μου βγάλει το skin, μου βγάλει κάτι άλλο. Μου βγάλει ένα πλανήτη. Αύριο θα παίξουμε το Doom, το τρίτο μας gameplay. Ελπίζω να φτάσει όσο περισσότερο καλά γίνεται. Και αυτά. Τώρα πάμε να συγκεντρωθούμε λίγο, πως και γίνουμε λίγο μεγάλοι. Δεν θα μιλάω για λίγο για να συγκεντρωθούμε. Άμα είσαι αρχάριος στο αγκάριο, θα μην το δεις αυτό, επειδή εγώ είμαι πιο αρχάριος από σένα. Ναι, αυτό θα να σου πω. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε εδώ, παραλίγο να μας φάει ο άλλος. Όπως είπα, δεν θα μιλάω. Δεν θα μιλάω. Άντε. Μένω Κέρκυρα, όποιος θέλει να έρθει, είμαι στον Άγιο Ανδρέα. Όχι, έβαγε ο Αγ Φριχίδ, όχι. Ναι.